Το σύμβολο ανοίγει την πύλη και είναι οδοδείχτης στην αναζήτηση του είναι μας. Υπάρχουν δέντρα που προσφέρουν καρπούς και υπάρχουν δέντρα που μοιάζουν να φυλάσσουν μυστικά. Δέντρα που μένουν στον ίδιο τόπο, ενώ γύρω τους περνούν άνθρωποι, γενιές και ολόκληροι πολιτισμοί. Οι εποχές αλλάζουν, τα σπίτια γκρεμίζονται και ξαναχτίζονται, οι άνθρωποι έρχονται και φεύγουν και εκείνα συνεχίζουν να απλώνουν τις ρίζες τους βαθύτερα μέσα στη γη. Η ελιά είναι ένα τέτοιο δέντρο. Ο κορμός της συστρέφεται, ανοίγει, σημαδεύεται από τον χρόνο. Μπορεί να γεράσει, να πληγωθεί, να γίνει σχεδόν κούφιος. Παρόλα αυτά από το παλιό ξύλο να εμφανιστεί ξανά ένας πράσινος πλαστός. Ίσως γι' αυτό έγινε σύμβολο ειρήνης, σοφίας, νίκης και μακροζωίας. Υπάρχει όμως και μια άλλη πλευρά της. Η ελιά ως φύλακας, φύλακας του οίκου και της οικογένειας, της αγάπης και του δεσμού, της γνώσης ενός πολιτισμού, της μνήμης των νεκρών και κάποιες φορές ακόμη και ενός πραγματικού θησαυρού κρυμμένο κάτω από τη γη. Και για να ακολουθήσουμε αυτήν την ιστορία πρέπει να ταξιδέψουμε πολλές χιλιάδες χρόνια πίσω, στην Κρήτη. Ήδη από την εποχή του Χαλκού η ελιά είχε σημαντική θέση στη ζωή του αιγαιακού κόσμου. Στη μινωική Κρήτη συναντούμε καρπούς και κουκούτσια ελιάς, παραστάσεις του δέντρου, αγγεία, λίχνους και στοιχεία που μαρτυρούν τη χρήση και την επεξεργασία του λαδιού. Η ελιά δεν βρισκόταν απλώς κάπου έξω από το ανάκτορο στα χωράφια. Ο καρπός της περνούσε μέσα στον κόσμο των ανθρώπων. Γινόταν τροφή, γινόταν αρωματικό και υλικό περιποίησης, γινόταν πολύτιμο αγαθό που μπορούσε να αποθηκευτεί και να μεταφερθεί. Χρησιμοποιούνταν σε τελετουργικές πρακτικές και γινόταν φως. Γιατί όταν έπεφτε η νύχτα, το λάδι της ελιάς έκαιγε μέσα στους λίχνους. Υπάρχει κάτι σχεδόν αλχημικό σε αυτή τη μεταμόρφωση. Ένας μικρός καρπός κρύβει μέσα του μια ουσία που δεν φαίνεται. Για να ελευθερωθεί, ο καρπός πρέπει να πιεστεί, να συνθλιβεί, να αλλάξει μορφή. Η πίεση όμως δεν δημιουργεί το λάδι βρίσκεται ήδη μέσα του. Η πίεση απλώς το αποκαλύπτει. Και ύστερα αυτή η κρυμμένη ουσία μπορεί να ανάψει έναν λίχνο. Ο καρπός γίνεται λάδι και το λάδι γίνεται φως. Εύκολα μπορούμε να δούμε εδώ έναν παραλληλισμό με την ανθρώπινη ζωή. Ο πόνος και κάθε δυσκολία μας κάνει σοφότερους. Όταν η ζωή μας έχει ήδη πιέσει, μερικές φορές ανακαλύπτουμε μέσα μας πράγματα που δεν γνωρίζαμε ότι υπήρχαν. Αντοχή, δημιουργικότητα, διάκριση, την ικανότητα να ξαναρχίζουμε. Μια κρυμμένη ουσία που περίμενε να αποκαλυφθεί. Και αιώνες αργότερα, στα αρχεία της Κνωσού, η σημασία της ελιάς αποτυπώνεται ακόμη και στη γραφή. Στις πινακίδες της γραμμικής Β υπάρχουν διαφορετικά ιδεογράμματα για τις ελιές και για το λάδι. Μικρά σημάδια χαραγμένα στον πυλό μέσα σε ένα διοικητικό σύστημα που κατέγραφε αγαθά και ποσότητες. Έτσι η ελιά περνά από τη φύση στον πολιτισμό, από τη γη στον καρπό, από τον καρπό στο λάδι, από το λάδι στο φως και από εκεί στη γραφή και στη μνήμη. Και κάπου μέσα στους αιώνες η ελιά εμφανίζεται ξανά σε μία από τις ομορφότερες εικόνες που μας άφησε η αρχαία ελληνική ποίηση, στην Οδύσσεια. Αυτή τη φορά μακριά από μια αποθήκη, ούτε μέσα σε έναν ελαιώνα, αλλά μέσα στο ιδιαίτερο δωμάτιο ενός βασιλικού ζευγαριού, του Οδυσσέα και της Πινελόπης. Όταν ο Οδυσσέας επιστρέφει στην Ιθάκη, έπειτα από 20 χρόνια απουσίας, η Πινελόπη πρέπει να βεβαιωθεί ότι ο άνθρωπος που βρίσκεται μπροστά της είναι πραγματικά ο σύζυγός της και τότε τον δοκιμάζει με κάτι που αφορά μόνο τους δυο τους. Δίνει εντολή να μετακινηθεί το νηφικό τους κρεβάτι. Ο Οδυσσέας ξέρει ότι αυτό είναι αδύνατον, γιατί το κρεβάτι τους δεν είναι ένα συνηθισμένο έπιπλο. Όταν κάποτε κατασκεύαζε το νηφικό τους θάλαμο, στον τόπο εκείνο φύτρωνε μια μεγάλη ζωντανή ελιά και ο Οδυσσέας δεν την ξερίζωσε. Έχτισε το δωμάτιο γύρω από αυτήν. Επεξεργάστηκε τον κορμό της και τον έκανε μέρος του ίδιου του κρεβατιού. Έτσι, στο πιο ιδιωτικό σημείο του παλατιού, εκεί όπου ενώνεται ο άνδρας και η γυναίκα,
εκεί όπου δημιουργείται ο κοινός τους οίκος και θεμελιώνεται η οικογένεια, βρίσκεται μια ζωντανή ρίζα. Και αυτό το μυστικό το γνωρίζουν μόνο εκείνος και εκείνη. Γι' αυτό η Πηνελόπη τον αναγνωρίζει. Και εδώ η ελιά γίνεται κάτι πολύ περισσότερο από σύμβολο σταθερότητας. Γίνεται σύμβολο του γάμου. Δύο άνθρωποι μπορούν να φύγουν μακριά ο ένας από τον άλλο, να αλλάξουν, να γεράσουν, να περάσουν χρόνια, να γνωρίσουν απώλεια, μοναξιά, πειρασμούς, αμφιβολίες. Όμως υπάρχει κάτι που δημιούργησαν μαζί και που κανένας τρίτος δεν γνωρίζει με τον ίδιο τρόπο. Μια κοινή ρίζα, μια κοινή μνήμη, ένας τόπος που υπάρχει μόνο ανάμεσα στους δύο. Και η εικόνα γίνεται ακόμη ομορφότερο αν προσέξουμε κάτι πολύ απλό. Το κρεβάτι δεν μετακινείται, επειδή είναι ενωμένο με κάτι ζωντανό που έχει ρίζες μέσα στη γη. Σαν να μας λέει ο Όμηρος ότι ένας αληθινός δεσμός δεν στηρίζεται μόνο στην επιθυμία της στιγμής. Χρειάζεται ρίζες, χρόνο, κοινή ιστορία, μνήμη και έναν χώρο που οι δύο άνθρωποι δημιουργούν μαζί. Η ελιά βρίσκεται λοιπόν στο κέντρο όχι μόνο του κρεβατιού, αλλά συμβολικά και του οίκου. Και ο οίκος στην αρχαία αντίληψη δεν είναι απλώς το κτίριο, είναι η οικογένεια, η συνέχεια, οι γενιές, η κοινή ζωή. Η σχέση ανάμεσα σε αυτούς που υπήρξαν, αυτούς που υπάρχουν και αυτούς που θα έρθουν. Ίσως γι' αυτό είναι τόσο όμορφο ότι ο Οδυσσέας δεν κόβει την ελιά για να φτιάξει το σπίτι όπως τον βολεύει. Κάνει το αντίθετο. Χτίζει το χώρο της κοινής του ζωής γύρω από κάτι ήδη ριζωμένο. Σαν να μας ψιθυρίζει αυτή η αρχαία ιστορία ότι η αγάπη δεν είναι μόνο δύο άνθρωποι που κοιτάζουν ο ένας τον άλλον. Είναι και αυτός ο κοινός κορμός που αποφασίζουν να στεριώσουν μαζί βαθιά στον χρόνο. Και όταν όλα τα εξωτερικά γνωρίσματα έχουν αλλάξει, όταν ακόμη και το πρόσωπο του αγαπημένου μπορεί να φαίνεται ξένο έπειτα από τόσα χρόνια, υπάρχει μια βαθύτερη ανάγνωση. Θυμάσαι αυτό που μόνο εμείς οι δύο γνωρίζουμε? Και ο Οδυσσέας θυμάται, η Πηνελόπη θυμάται, η ρίζα βρίσκεται ακόμη εκεί. Ο γάμος τους έχει περάσει μέσα από τον χρόνο, αλλά το μυστικό θεμέλιο του κοινού τους οίκου δεν έχει μετακινηθεί και η ελιά το έχει φυλάξει. Αιώνες περνούν, τα ανάκτορα χάνονται, οι άνθρωποι που τα κατοικούσαν γίνονται μνήμη και φτάνουμε σχεδόν μέχρι τις μέρες μας το 2018 κοντά στην Ιερά Πέτρα της Κρήτης σε έναν ελαιώνα. Το έδαφος υποχώρησε και αποκαλύφθηκε κάτι που βρισκόταν κρυμμένο από κάτω, ένας ασύλλητος μινωικός τάφος. Μέσα του βρέθηκαν λάρνακες, ανθρώπινα κατάλοιπα και αγγεία, ένας μικρός κόσμος που είχε παραμείνει κάτω από τη γη για περίπου 3.500 χρόνια. Γύρω από την ανακάλυψη δημιουργήθηκε αργότερα και μια πιο ποιητική ιστορία, ότι ένας αγρότης θέλησε να απομακρύνει μια γερασμένη άκαρπη ελιά και ότι σκάβοντας γύρω από τις ρίζες της ανακάλυψε τον τάφο. Δεν γνωρίζουμε αν όλες οι λεπτομέρειες αυτής της ιστορίας συνέβησαν πραγματικά έτσι. Το βέβαιο όμως είναι ίσως ακόμη πιο δυνατό. Ένας αρχαίος τάφος είχε παραμείνει κρυμμένος και ασύλλητος κάτω από έναν ελαιώνα για χιλιάδες χρόνια και η εικόνα είναι σχεδόν μυθική. Πάνω από τη γη η ζωή συνεχιζόταν, άνθρωποι γεννιόνταν, οικογένειες δημιουργούνταν, παιδιά μεγάλωναν. Άλλοι άνθρωποι πέθαναν, πόλεμοι περνούσαν, πολιτισμοί άλλαζαν και οι ελιές συνέχιζαν να ριζώνουν. Ενώ από κάτω παρέμενε η μνήμη ανθρώπων που είχαν ζήσει χιλιάδες χρόνια πριν. Και έτσι ο κύκλος μοιάζει να κλείνει. Στη μινωική Κρήτη η ελιά συμμετέχει στη ζωή ενός πολιτισμού και το λάδι της γίνεται τροφή, αγαθό και φως. Στην Οδύσσεια μια ζωντανή ελιά γίνεται το αμετακίνητο θεμέλιο του κρεβατιού ενός ζευγαριού, της αγάπης, του γάμου, του οίκου και της κοινής τους μνήμης. Και χιλιάδες χρόνια αργότερα, σε έναν κρητικό ελαιώνα κάτω από τη γη, αποκαλύπτεται η μνήμη των νεκρών. Η ίδια εικόνα επανέρχεται, ρίζα και μνήμη. Ίσως τελικά αυτό να φυλάσει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο η ελιά. Τη συνέχεια, αυτό που ενώνει εκείνον που ήμασταν σε εκείνον που γίναμε. Τον άνθρωπο με την οικογένειά του, το ζευγάρι με την κοινή του ιστορία, τους ζωντανούς με τους νεκρούς, το παρόν με έναν κόσμο που υπήρχε πολύ πριν από εμάς.
Και ίσως γι' αυτό η ελιά δεν χρειάζεται έναν ίσιο αψεγάδια στο κορμό για να είναι όμορφη. Οι ρογμές της είναι μέρος της ιστορίας της, οι πληγές της δεν εξαφανίζονται, ενσωματώνονται στη μορφή της. Κι όμως συνεχίζει, ριζώνει, βλασταίνει, καρποφορεί, φυλάσσει. Κι ίσως όταν κοιτάζουμε μια πολύ παλιά ελιά, το ερώτημα δεν είναι μόνο πόσο ετών είναι. Ίσως το πραγματικό ερώτημα είναι τι έχει δει, πόσες ζωές πέρασαν από δίπλα της, πόσες οικογένειες κάθισαν στη σκιά της, πόσες αγάπες γεννήθηκαν, πόσοι άνθρωποι έφυγαν και τι εξακολουθεί να φυλάσει μέσα στις ρίζες της. Ίσως το ίδιο ερώτημα μπορούμε να κάνουμε και στον εαυτό μας. Ποια είναι η δική μας ελιά, ποια είναι εκείνη η ρίζα γύρω από την οποία έχουμε χτίσει τον οίκο μας, τι είναι αυτό που ακόμη και αν αλλάξουν όλα γύρω μας θα μας κάνει να αναγνωρίσουμε ξανά τον άνθρωπό μας, την οικογένειά μας και τελικά τον ίδιο μας τον εαυτό. Γιατί ίσως ο πραγματικός θησαυρός δεν βρίσκεται πάντοτε εκεί όπου κοιτάζει το βλέμμα. Μερικές φορές βρίσκεται βαθύτερα, στην κοινή μνήμη, στην αγάπη, στον δεσμό, στη ρίζα και η ελιά μοιάζει να στέκεται εκεί ανάμεσα στον άνθρωπο και στον χρόνο, θυμίζοντας μας κάτι πολύ απλό. Για να αντέξει κάτι στο χρόνο δεν αρκεί να μεγαλώσει, χρειάζεται και να ριζώσει.